Είμαι Φερετίνος Δημήτρης, είμαι 33 ετών και είμαι ιδιοκτήτης της επιχείρησης Ξενοδοχείο Βδίκος και εστιατόριο Τα Μυστικά της Γιαγιάς. Η περιοχή μας, το Μονοδέντρι, που είναι στα Ζαγοροχώρια, είναι μια περιοχή με αρκετό φυσικό πλούτο και οι επισκέπτες που έρχονται εδώ έρχονται επί τούτου όχι για διασκέδαση νυχτερινή, για περιηγητικό τουρισμό. Γεια σας, με λένε Λισιάν, είμαι Κινέζος. Ήρθα στη Άννα 4 χρόνια για διατροφικό. Η Ελλάδα είναι πάρα πολύ όμορφη, μας αρέσει πάρα πολύ. Και η καθαρή θάλασσα και πολύ όμορφος καιρός και θέα, και οι άνθρωποι εδώ είναι πολύ φιλοξένοι. Η φιλοξενία μας είναι καθαρά στο DNA μας, γιατί οι Έλληνες διαφέρουν από τους άλλους λαούς λίγο περισσότερο στο θέμα φιλοξενίας. Και μιλάμε για το Ζαγόρι, το οποίο είναι μια περιοχή που απαρτίζεται από καθαρούς Έλληνες, κανονικούς Έλληνες, όπου υπήρχαν αποικίες ακόμη από τους αρχαίους δωριείς στα Ζαγοροχώρια. Έτσι λοιπόν σεβόμαστε κάθε λαό και προσπαθούμε να δείξουμε ακριβώς αυτό που αισθανόμαστε για τους επισκέπτες σαν ανθρώπους. Πολύ όμορφα, ήρθα να επισκέφτουμε. Έχω ήρθα εδώ μια φορά, Άγια Παρασκευή Μονή εδώ. Το ξέρω εδώ πολύ πάρα μόρφη. Γι' αυτό ήρθα μαζί με τη σύζυγό μου και ένα φίλο. Θέλουμε να κάνουμε λίγο προσευχή για τους Ιωνείς, για τους φίλους. Πάντα καλά, με χαρά, ευτυχία. Ευχαριστώ. Όσον αφορά το ξενοδοχείο μας, ο επισκέπτης που θα έρθει στο ξενοδοχείο θα έχει μια εξαιρετική παροχή. Εκτός αυτού είναι η φιλοξενία που διαφέρει από φιλοξενίες, ότι προσπαθούμε να τοποθετήσουμε στη σκέψη του επισκέπτη ότι είναι στο σπίτι μας, ότι είναι σε ένα χώρο ο οποίος είναι δικός του. Έτσι λοιπόν, μέσα στα πέτρινα σοκάκια και στο όμορφο κτίριο που διαθέτουμε, νιώθει πραγματικά ότι είναι σε ένα εξοχικό σπίτι δικό του ο επισκέπτης. Ως Έλληνας έχω να πω ότι διαφέρει η Ελλάδα, το κράτος της Ελλάδας, το έθνος της Ελλάδας διαφέρει από όλους τους λαούς. Ναι μεν δεν ξεχνά, συγχωρεί όμως και προσπαθεί να έχει πάντα
τις καλύτερες σχέσεις με όλους τους λαούς. Αυτό που έχω να πω είναι ότι χαίρομαι που είμαι Έλληνας και σέβομαι ότι ζω στην Ελλάδα. Μακάρι να μπορούσε όλος ο κόσμος να ζει σε αυτή τη χώρα που είναι η χώρα του φωτός. Είναι η χώρα που έδωσε τα φώτα και όλον τον πολιτισμό σε όλον τον υπόλοιπο κόσμο. Όπου υπάρχει άνθρωπος στη γη υπάρχει ο Έλληνας, το το φως, το η Ελλάδα.